Τώρα συνάλλουν τα δύσκολα. Τώρα συνάλλουν τα δύσκολα, ναι. Όχι! Ωραία, φίλε. Προχωράει γρήγορα ο χρόνος. Το παιχνίδι. 4 λεπτά και 2 φορές γρήγορο στο χρόνο. Όταν κάνει ένα σιτήρι που χωράει γρήγορα, κάνει λίγο βήματα πίσω ο χρόνος. Ωραία, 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 ωραία. Όχι ωραία. Έχω όλα τη φωνάξει να παλιό παζίρα. Αυτό το παζίρα το πέρα. Και μιλάς, εκεί που είχα το κανάλι, μου το κλείνουν 4 κανάλια, δεν μπορώ να κάνω. Έτσι που προχωρώ, άμα σε άλλο το κανάλι μου πίσω, θα μου το ανοίξουν το 24. Και τώρα που έχουμε 2024, λένε ότι βγαίνουν λεφτά. Έτσι να λες, τι μαλάκες είναι. Να λες. Ξεκινάνε τα δύσκολα πράγματα. Το πλέον θα τελειώσει. Γιατί πόσες φορές μου κλείσαν το κανάλι, γι' αυτό είχα 3 κανάλια. Δεν είναι έτσι να κάνω άλλο κανάλι, γιατί πάλι θα μου κλείσαν. Εγώ αυτό το βίντεο το ανεβάζω γιατί όλοι μόνο σε μένα το κλείνουν. Σε άλλα παιδιά δεν κάνουν τέτοια εύκολα. Πού βρίζουν λένε να το βγει της μάτας και το πέτω συγγνώμη κιόλας. Αλλά το κλείσαν και πάλι που δεν βρίζω. Τι έγινε, γιατί με πήγε πίσω. Τι είναι αυτό. Λοιπόν, εκεί κάτι πίστατε μπήκα room, γιατί στην άλλη με χακάρανε, δεν μπορώ να πιστέψω. Βασικά μπορείτε να κόλλησετε το σύστημα ή το παιχνίδι. Δεν ξέρω τώρα τι έγινε, αλλά είσαι εδώ, με το βλέπω γύρω. Είχα το άλλο το πογύρο, το με τα φτερά, το χρυσό. Έτσι εδώ ήταν τόσο ωραίο, αλλά δεν το έχω τώρα. Τα ωραίο το έχω σαν είμαι τεσσουρός. Πού είναι, κάπου είδα. Να, κάπως έτσι ήτανε. Ωπα, συγγνώμη. Έλα. Αυτό το πογύρο το που είναι βαρετό. Δεν μου γίνει πιο γρήγορο. Περιμένετε. Αχ, με έβαλε πάλι. Σταματάω. Ωραία. Τώρα ξεκινάμε τα ρίσκα. Εδώ τα κοινόφια δεν και παίζω Minecraft. Ωραία. Friendly Fries.
Εντάξει, δεν έχουμε όλοι την ίδια φωνή. Πω. Να είχαμε την ίδια φωνή, εντάξει θα είμαστε. Αλλά επειδή δεν έχουμε την ίδια φωνή, κάνετε γκρίνια. Τι έγινε? Ζαλίστηκα. Δεν μπορώ να τρέξω, οι άλλοι τρέχουνε. Απλά ζαλίζομαι. Να τώρα είμαι έτσι. Ακραίο, πέρασα το τρίτο βιβλίο. Δεν πειράζει, έτσι είναι η ζωή. Άρρηκη καμιά φορά, δίκαια καμιά φορά. Ό,τι να είναι, να ξέρετε. Πάντως σημασία δεν έχει όλα αυτά που λένε. Είτε τα λεφτά είτε τα πράγματα. Σημασία έχει η υγεία. Γιατί δεν μπορώ να το πω? Η υγεία μας. Πάνω απ' όλα. Πάνω απ' όλα η υγεία μας. Το να είμαστε καλά, το να μην τσοφίσουμε ποτέ. Να είμαστε πάντα όλοι μαζί. Αλλά όπως λένε είναι άρρηκοι. Έλα τώρα φίλε. Φίλε είμαι στο μαύρο. Τώρα που πάω να το φτάσω γίνεται έτσι. Σκούλα. Ο άλλος πετούσε. Το μεταξύ δεν το είχα περάσει. Πάντως ένα πράγμα. Πρέπει να σεβόμαστε τη φύση και να αγαπάμε όλα τα ζώα. Τόσο να τα σκοτώνουμε και να τα κάνουμε όλα αυτά. Και μην βρωμίζετε τα ρέντρα, μην τα χαλάτε. Μην βρωμίζετε την παρέα, μην κάνετε τίποτα από όλα αυτά. Πάνω απ' όλα η υγεία. Όπως λένε. Τη ζωή. Δεν χρειάζεται είτε ροφόνους είτε τίποτα. Και το μόνο που θέλω είναι μια εγγραφή, ένα like, να μου υποστηρίζετε. Σας ευχαριστώ πάντως με τις 5 εγγραφές. Προσπαθώ να τα καταφέρω, προσπαθώ να δουλέψω όσο σκληρά γίνεται. Να φτάσω το σκοπό μου. Δηλαδή είτε με παρακολουθείτε παιδιά είτε μεγάλοι, δεν με νοιάζει, με νοιάζει η φύση και όλα αυτά. Καταλαβαίνετε. Εσείς βγάζετε λεφτά να ταΐζετε τα παιδιά σας και όλα αυτά. Αλλά είναι να σκοτώνετε τα ανθρώπους. Δηλαδή σκέψου του λίγο. Τα καημένα ζωάκια τι σας φταίνε? Τα γατάκια που πετάτε σκουπίδια δεν προσέχετε κόβονται. Τα σκυλάκια, τους ρόμους, τα γατάκια, όλα τα ζώα τα πετάτε σαν να είναι σκουπίδι. Δεν αγαπάτε καθόλου είτε τη φύση είτε τα ζώα. Δεν αγαπάτε. Δηλαδή ήμαρτος. Το όπως λέει ένας σοφός, πάντα να αγαπάς τη φύση. Αλλά αυτό είναι άρρηκο. Να
δεν ξέρω να κάτι θα σας φανεί αγιαστικό, θα σας φανεί νευρικό, θα σας φανεί ό,τι έχετε εσείς τώρα. Όμως δεν έχω τίποτα. Οπα, γάμο το. Πήγα να βρίσω αλλά δεν έβρισα. Πρέπει να το σταματήσω. Ναι, ο μαλάκα. Λοιπόν, κάπου το τελώνει. Άμα είναι 20 ώρες, είμαι ακριβώς εδώ, φτάνω. Γιατί άμα αποχωρήσω θα έχω φτάσει. Οπότε, γάμο το. Έλα. Ποτέ να μην τα παρατάτε. Ποτέ ποτόν. Αυτό το λέει ο Ραφάριο. Οπότε, όλα τα κάτσα παιδιά που είναι ανάπηροι τα λένε. Λοιπόν, κάπου πρέπει να τελειώσει. Σας αγαπώ. Βάλτε like και εγγραφή. Τα λέμε. Περάτσατε μεγάλη. Να αγαπάτε τα πάντα. Τη φύση όλα. Να μην εύκολα.